Γεννήθηκα ημέρα Σάββατο, ανήμερα της μεταμορφώσεως του Σωτήρος, στις 6 Αυγούστου 1922 με το παλιό ημερολόγιο. Ο πατέρας μου ήταν στρατιώτης και βρισκόταν στην περιοχή της Μύρνης. Στις 13 Αυγούστου είχε εκδηλωθεί η τελική επίθεση των Τούρκων κατά των ελληνικών θέσεων στο Εσκή Σεχίρ και το Αφιόν Καραχισάρ και άρχισε ραγδαία η κατάρρευση του Μικρασιατικού μετώπου. Στις 28 Αυγούστου οι Τούρκοι πλησίαζαν στα χωριά μας, τα πιστικοχώρια. Γι' αυτό οι δικοί μας αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν άρον-άρον το χωριό μας, τον Μπάσκιοι, παίρνοντας μαζί τους ό,τι μπορούσαν από τα υπάρχοντά τους και να κατευθυνθούν προς τα Μουδανιά, παραλιακή πόλη που απήχε πάνω από 40 χιλιόμετρα. Η μητέρα μου, που μόλις είχε γεννήσει, ζούσε στο σπίτι με την πεθερά της, τη γιαγιά Σεβαστή, και το 17χρονο κουνιάδο της, το Χρήστο. Μπρος σε μια τέτοια κατάσταση και γενική σύγχυση, η γιαγιά Σεβαστή, 52 χρονών τότε, δήλωσε αδυναμία να συμπαρασταθεί στη μάνα μου, που ήταν λεχόνα 22 ημερών, και την παρακίνησε να πάει μαζί με τον πατέρα της ή με τη μεγαλύτερη αδελφή της. Ο θείος Χρήστος, επίσης, 17χρονο αγόρι τότε, μόνο τον εαυτό του και το δίκανό του μπορούσε να σώσει. Έτσι η μάνα μου, με τα χάλια στα οποία βρίσκονταν, με πήρε αγκαλιά της και πήγε στους δικούς της για να φύγουν μαζί. Ο παππούς μου, ο πατέρας της, ο Γιάννης, 50 με 60 χρονών περίπου τότε, επίσης δεν προθυμοποιήθηκε να συμπαρασταθεί στη μάνα μου. Πήρε τη μικρότερη κόρη του, τη Μαλαματού, που θα ήταν τότε 18 με 20 χρονών, και έφυγαν μαζί. Έτσι η μάνα μου πήγε με τη μεγαλύτερη αδελφή της, Ευστρατεία ή Στρατηγού, που ήταν σύζυγος του Παναγιώτη Μπουσίδη. Αλλά και η θεία Στρατηγού δεν μπορούσε να της προσφέρει ουσιαστική βοήθεια, καθώς ήταν μητέρα με ένα σωρό παιδιά. Με τον άντρα της είχαν να φροντίσουν στο Φεβιό για τα ανήλικα παιδιά τους, το Μανώλη, παιδάκι 12-13 χρονών, τη Βασιλική γύρω στα 10 χρόνια, την Παναγιώτα 8 χρονών περίπου και το Στρατή που μόλις είχε κλείσει χρόνο. Έτσι η μάνα μου, αβοήθητη στην κατάσταση που ήταν, είχε να φροντίσει τον εαυτό της και για μένα που ήμουν βρέφος 22 ημερών. Ξεκίνησαν λοιπόν από τον Μπάσκιοι με κατεύθυνση τα Μουδανιά, μια διαδρομή 40 χιλιόμετρων περίπου. Δεν πιστεύω να πήγε όλη τη διαδρομή με τα πόδια. Έχω την εντύπωση πως όλο και κάποιο μεταφορικό μέσο θα βρέθηκε για αυτήν, ένα κάρο ή ένα ζώο. Οπωσδήποτε όμως, αυτή και μόνη η μετακίνηση ήταν μια σκληρή δοκιμασία για μια λεχόνα και ένα βρέφος 22 ημερών και μάλιστα, όπως λέγανε, υπό αφόρητο καύσωνα. Τέλος, κατά τις 28-29 Αυγούστου βρεθήκαμε στο λιμάνι των Μουδανιών, όπου είχαν συγκεντρωθεί περί τις 10.000 Έλληνες πρόσφυγες από χωριά της περιφέρειας Προύσας. Άλλοι πάλι πρόσφυγες έφυγαν από άλλα κοντινά λιμάνια, της Αρτάκης, του Πανόρμου, της Κύρου. Οι δικοί μας πάντως έφυγαν από τα Μουδανιά. Πλοίο για να διεκπαιρεωθούμε στην απέναντι θρακική ακτή δεν υπήρχε, ούτε ήταν βέβαιη η άφιξή του. Ο συνοστισμός, η αγωνία της αναμονής, η έλλειψη νερού και ο αφόρητος καύσωνας έκαναν την αναμονή μαρτυρική και αναγώνια. Μετά την άφιξη στο λιμάνι η δοκιμασία δεν τελείωσε. Εκεί συγκεντρώθηκαν μαζί με τις 10.000 πρόσφυγες και πολλοί στρατιώτες της 11ης Μεραρχίας που δεν παραδόθηκαν μετά την κατάρρευση του μετώπου και κατέβηκαν στα Μουδανιά με την ελπίδα να βρουν πλοίο να διεκπαιρεωθούν απέναντι στη θρακική ακτή. Έτσι ανακατώθηκαν με τους πρόσφυγες και η ησύχη αγωνία κορυφώθηκε. Πάνω σε όλα αυτά επικρέμονταν ο φόβος από τους Τσέτες, τους άτακτους Τούρκους, οι οποίοι διαπνέονταν από δίψα για λαιλασία και εκδικητική μανία. Ένα γαλλικό τάγμα όμως που βρίσκονταν εκεί, παρά τη μεροληπτική του στάση υπέρ των Τούρκων στην υποχώρηση της 11ης Μεραρχίας, έδειξε και την ανθρωπιστική του όψη. Οι πρόσφυγες που μαζεύτηκαν στο λιμάνι των Μουδανιών για να περάσουν απέναντι θα πρέπει να μείναν εκεί τουλάχιστον 2 με 3 μερόνυχτα, περιμένοντας με αγωνία πλοίο. Η κατάσταση ήταν αβέβαιη και επικίνδυνη. Την
προστασία τους ανέλαβε το γαλλικό τάγμα πεζικού. Συγκρότησε περιπολίες, οι οποίες κυκλοφορούσαν ανάμεσα στον άμαχο πληθυσμό και στον περίγυρο του καταβλισμού. Όπου διαπίστωνε απόπειρες εκβιασμού των προσφύγων, από τους τσέτες προσέτρεχαν οι Γάλλοι στρατιώτες και απομάκρυναν τους επιδρομείς. Τους θυμόταν η μητέρα μου τους Γάλλους στρατιώτες. «Ήταν κάτι κόκκινοι οι Γάλλοι», έλεγε, προφανώς επειδή ήταν ξαθοί και ηλιοκαμένοι. Οι Γάλλοι λοιπόν στρατιώτες έσωσαν τους αμάχους από την εξόντωση. Και όχι μόνον αυτό, αλλά αρκετοί από αυτούς έκλαιγαν, όπως έλεγε η μητέρα μου, βλέποντας την αξιοθρύνητη κατάσταση των προστατευομένων τους. Εκείνες τις μέρες, γύρω στις 30 Αυγούστου, έκανα φόρητη ζέστη και επειδή το νερό ήταν σπάνιο, η κατάσταση ήταν δραματική. Στο λιμάνι των Μουδανιών υπήρχε μια βρύση, στην οποία προσέφευγε όλος ο πληθυσμός για να σβήσει τη δίψα του. Αλλά πού να φτάσει το νερό μιας βρύσης για τις στοιχειώδεις έστω ανάγκες χιλιάδων προσφύγων. Μαζεύτηκε κόσμος πολύ στη βρύση και ο καθένας προσπαθούσε να ικανοποιήσει την ανάγκη του κατά προτεραιότητα. Στις συνθήκες αυτές δημιουργήθηκαν καταστάσεις πραγματικής βαρβαρότητας. Φωνές, διαπληκτισμοί, βρισχές, προξήματα και κάθε είδους ασχήμιες εκδηλώθηκαν μεταξύ του συνοστισμένου πλήθους. Το αίσθημα της αυτοσυντήρησης παραγώνισε κάθε ανθρωπιστική σκέψη. Σε αυτή την κατάσταση οι τοπικές τουρκικές αρχές αναγκάστηκαν να βάλουν κάποια τάξη. Έβαλαν λοιπόν κάποιον υπάλληλο Σούμπαση, υδρονομέα, ο οποίος πήγε στη βρύση και προσπαθούσε να επιβάλλει την τάξη. Παρ' όλα αυτά ο συνοστισμός υπήρχε. Οι πρόσφυγες παρακαλούσαν τον υδρονομέα να τους δώσει προτεραιότητα αποκαλώντας τον Αγά. Και ο Τούρκος απαντούσε: «Δεν είμαι εγώ δικός σας Αγάς. Άλλος είναι ο δικός σας», υπονοώντας τους Έλληνες. Σε αυτές τις συνθήκες πήγε και η μάνα μου στη βρύση για να πιει νερό, προφανώς κρατώντας και εμένα στην αγκαλιά της. Αλλά πού να πλησιάσει τη βρύση, στεκόταν παράμερα και περίμενε να έρθει κάποτε η σειρά της. Ο Τούρκος όμως την αντιλήφθηκε και διαπίστωσε την κατάστασή της. Αμέσως παραμέρισε τους άλλους από τη βρύση και κάλεσε τη μάνα μου κατά προτεραιότητα να πλησιάσει, να πιει νερό, να πληθεί, να δροσιστούμε κι αυτή κι εγώ. Η πράξη αυτή του Τούρκου υδρονομέα αποτελεί τρανότατο δείγμα ανθρωπιάς και υποτισμού. Ίσως χάρη σε αυτήν τη χειρονομία του Τούρκου Σούμπαση να αποφύγαμε η μάνα μου και εγώ την αφυδάτωση με όλες τις δυσμενείς συνέπειες σε εξασθενισμένους οργανισμούς όπως οι δικοί μας. Γι' αυτό η ευγνωμοσύνη μας προς τον άγνωστο Τούρκο υδρονομέα είναι βαθύτατη. Όσο περνούσε ο καιρός, κορυφώνονταν η αγωνία του προσφυγικού πληθυσμού που συγκεντρώθηκε στην προκυμαία του λιμανιού των Μουδανιών και περίμενε τον ερχομό του πλοίου που θα τους μετέφερε απέναντι στη Θράκη. Η αγωνία μεγάλωνε γιατί δεν υπήρχε βάσιμη ελπίδα για το ότι θα έρχονταν πλοίο να τους πάρει. Επί 2 ή 3 μέρες που τοποθετούνται γύρω στις 29 Αυγούστου με την 1η Σεπτεμβρίου επικρατούσε αυτή η αβεβαιότητα. Τέλος η επιθυμία και ο διακαής πόθος των προσφύγων έγινε πραγματικότητα. Μια Αμερικανίδα, η διευθύντρια της Αμερικανικής Σχολής της Προύσας, νομίζω πως την έλεγαν Μισελής, έκανε επίμονες προσπάθειες και ενέργειες για τη σωτηρία του ελληνικού προσφυγικού πληθυσμού. Τελικά εξασφάλισε ένα πλοίο το οποίο ήρθε και προσάραξε στην προκυμαία του λιμανιού των Μουδανιών. Το πλήθος των προσφύγων, όταν αντίκρισε το πλοίο να πλησιάζει, αναθάρισε. Συγχρόνως όμως άρχισε να συνοστίζεται στην προκυμαία για να πάρει προτεραιότητα επιβίβασης. Επαναλήφθηκαν λοιπόν και μάλιστα σε εντονότερο βαθμό οι τραγικές στιγμές ανταγωνισμού που περιγράφω παραπάνω για την εξασφάλιση νερού από τη βρύση. Εδώ όμως δεν υπήρχε κανένας αρμόδιος για να βάλει κάποια τάξη. Άρχισε λοιπόν να συνοθείται το πλήθος πάνω στην ξύλινη ταράτσα, από όπου ξεκινούσε η ξύλινη γέφυρα που οδηγούσε από την προκυμαία προς το πλοίο. Αναφέρεται μάλιστα ότι από το πολύ βάρος των προσφύγων έσπασε η ξύλινη προκυμαία και σημαντικός αριθμός ατόμων που κατάγονταν από το χωριό Πελαδάρη έπεσαν στη θάλασσα και πνίγηκαν. Μέσα σε αυτή τη χαοτική και βάρβαρη κατάσταση, η αδύναμη μητέρα μου, λεχόνα 23 ημερών, κρατώντας με σφιχτά στην αγκαλιά της, τα κατάφερε και πέρασε στο πλοίο. Οπλισμένη από τη φύση της με ισχυρή θέληση, επιστρατεύοντας και τα τελευταία αποθέματα σωματικής ισχύως, σπρώχνοντας και σπροχνόμενη, κρατώντας με σαμπόγο μέσα στα σπάργανα, κατόρθωσε και μπήκε στο πλοίο. Η συναισθηματική μου φόρτιση καθιστά είναι επαρκή το νου μου να υπαγορεύσει στην πένα μου
για να εκφράσει αυτά που νιώθω. Όταν μπήκε η μητέρα μου στο πλοίο και κάθισε σε μια γωνιά, ο τρόμος και η αγωνία δεν είχαν φύγει ακόμα από το πρόσωπό της. Οι χωριανοί που την είδαν σε αυτήν την κατάσταση παρατήρησαν ότι με κρατούσε στην αγκαλιά της ανάποδα, δηλαδή με το κεφάλι κάτω και τα πόδια προς τα πάνω. Το γεγονός όμως είναι ένα. Υπό άκρως δυσμενείς συνθήκες, η μητέρα μου, κρατώντας με σφιχτά, έστω και ανάποδα, κατόρθωσε να με περάσει στο πλοίο. Η μητέρα μου λοιπόν δεν με γέννησε μόνον, αλλά και μέσα σε από βέβαιο θάνατο. Γι' αυτό και η ευγνωμοσύνη μου προς αυτήν είναι άπειρη.